μαλάκα. Δεν ξέρεις τι κάνει. Ξέρω, εδώ είναι. Όχι, δεν έχουν περάσει, δεν πάνε normal. Στάρα, αγόρι μου, Πες του τι την χάνει. επόμενη φορά. Πες του τι χάνει εδώ πέρα. Που είναι πολύ ωραία. Βαριέται να έρθει. Έχασες τέλεια. Ναι, αυτό του έλεγα κι εγώ. Εντάξει, δεν πειράζει. Θα πάει στην Αθήνα. Αυτό θέλει μία και έξω. Μόνο hard. Έτσι κίτρινο που είναι, άμα του το πάρω θα το κάνω μπανάνα. Την μπανανίτσα, φίλε, Ναι. γαμάτο. Δοξάκι, άμα το πουλήσεις θα το αγοράσω το μηχανάκι σου, θα το κάνω μπανάνα. Μπανανίτσα, τσικίτα. Όχι. Έτσι.
Κοίτα τι ωραίο γεφύρι. Πάμε, πάμε, πάμε. Και ποιο δεν τραβάω στο βίντεο. Πήγαινε μπροστά. Ωραία τα γεφύρια, ωραία. Όλα good. Την έφαγα ωραία. Όχι. Μάλλον. Την άκουσα όμως, την έφαγα λίγο στη μούρη. Έτοιμα παλικάρια. Πάμε, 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 είναι φανταστικά. Πάει και από εδώ. Πάει και από εδώ. Πάει και από εδώ. Πάει και από εδώ. Μπράβο στα παιδιά, μπράβο στα παιδιά. Χίλια μπράβο. Εξαιρετικό σχεδιασμό διαδρομής έχουμε κάνει. Πεντακάθαρα μονοπάτια. Ελάχιστα κλαδιά. Όπου 30 χιλιόμετρα έχουμε, άλλα 30. Στην πλακάκια, πού πήγανε τώρα οι άλλοι? Δεν πάμε extreme, γιατί εδώ τα extreme είναι extreme. Τώρα θα πας με τα ποδιά, να τον βοηθήσεις. Δημήτρη, χρειάζεται βοήθεια. Έλα, έλα, έλα. Πάμε πάνω. Έλα. Το έχω, δεν πάει πίσω. Και εγώ το έχω. Ωραία. Για τράβα λίγο από εκεί. Λοιπόν, έχουμε κάνει εδώ μια καλλιτεχνία. Ένα όνειρο, μια κούκλα. Έχουμε βάλει δύο πετρούλες. Μπας και γλιτώσουμε κάνα. Δύσκολο τράβηγμα.
κάπως έτσι βγαίνει νυφούλα. Του Τράκα Βασίλων έχει και μια πισίνα εκεί ανοιχτή. Εγώ έχω φέρει και μαγιό, αύριο θα έρθουμε να κάνουμε μπάνιο. Και τώρα θα περάσουμε από ιαματικό νερό, φαίνεται. Και μυρίζει κιόλας. Δεν ξέρω, είναι λίγο περίεργο. Μήπως βγάζει κανένα πετρέλαιο εδώ πέρα. Κοίτα που είναι μαύρο. Απίστευτο. Ναι. Αυτά βγαίνουν, φίλε, μέσα από τα έγκατα της γης. Ναι. Εκπληκτικό. Αυτό τώρα έχει γίνει όλο από αυτό που βγαίνει. Απίστευτο. Έλα. Αυτά στο βαρικό τα λένε zigzag. Πολύ ωραία. Το motocross έχει κλάψει λίγο εδώ, τώρα αφήσαμε λίγο να φύγει μπροστά. Εντάξει παιδιά, μπράβο. Σηματοδότηση για σεμινάριο. Όποιος θέλει να μάθει πώς γίνεται η σηματοδότηση, θα θέλει τους δικό της. Να δούμε. Δεν έσβησε, δεν μετράει για τούμπα. Δεν ήμουν καλός στο σπαγκάτο.
σκοτώνει. Τι είναι τούτο? Ωχ, Παναγιά μου. Δεν είναι τόσο Συγγνώμη, από αριστερά πάμε ή από δεξιά? από δεξιά. Από δεξιά, γιατί βλέπω έχει και από αριστερά ροδιές. Ναι, δεν τις εμπιστεύομαι ιδιαίτερα. Ναι. Εσύ τώρα δεν ξέρω. Όχι, δεν πάω από εδώ, γιατί εδώ το λάδος θα πονέσει πολύ. Προφανώς. Ναι. Ωχ. Και φτάσαμε πίσω. Τι βόλτα καταπληκτική ήταν αυτή. Μπράβο στα παιδιά. Βόλτα για σεμινάριο. Δεύτερη μέρα, Κόνιτσα. Δύσκολη μέρα χθες, πολύ ωραία όμως. Το event ήταν πολύ καλά οργανωμένο. Η σηματοδότηση ήταν για σεμινάριο. Πραγματικά όσοι θέλετε να μάθετε να κάνετε σηματοδότηση, ελάτε εδώ να σας δείξουν τα παιδιά πώς γίνεται η τέλεια σηματοδότηση. Δυνατό, πολύ κουραστικό. Ξεπατωθήκαμε και δεν μπήκαμε και στα extreme, μπήκαμε μόνο στα hard. Σήμερα μόνο φωτογραφίες θα κάνουμε. Άντε θα κάνουμε καμιά βόλτα, να δούμε κάνα χαρτάκι. Δεν ξέρω αν θα μπούμε σε κάνα extreme σήμερα. Πραγματικά έχουμε ξεπατωθεί. Σακατευτήκαμε και ας μην μπήκαμε στο σακάτεμα. Εντάξει, πάρα πολύ ωραία. Αξίζει, παιδιά, να έρχεσαι σε τέτοιες διοργανώσεις που το κάνουν εδώ τα παιδιά με τόση αγάπη. Πραγματικά τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Enduro Channel Ήπειρος. Εντάξει, μπράβο παιδιά, μπράβο. Εννοείται και του χρόνου θα ξανάρθουμε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τη βόλτα. Να απολαύσουμε και λίγο το γιοφύρι εδώ της Κόνιτσας που είναι εκπληκτικό. Εκπληκτικό. Πραγματικά είναι μοναδικής ομορφιάς και αρχιτεκτονικής. Και δίπλα είναι και ο καταρράκτης που είναι πάρα πολύ ωραίος. Πάρα πολύ όμορφο μέρος. Πάμε να κάνουμε τη βόλτα. Μέχρι εκεί πάει. Πάει λίγο ακόμα. Μπράβο, μπράβο. Ας δώσω λίγο. Ευχαριστώ πανικάρια. Ωραίος, αλλά έφαγε καλό κοπάνι.
Και ο άλλος μαζί με τον Ιμάκο. Εδώ περιμένουμε τα άλλα παλικάρια και ο Φώτης. Ρε Φώτη, πότε ανάμικες? Δεν πρόλαβε κανείς να δώσει ένα χεράκι. Πω, όλο αυτό τα ανέβηκες μόνος. Ρε τι, μπράβο ρε, μπράβο. Για σας. Λοιπόν, έλα παιδιά. Για το κοινό το κάνω. Φέρτε του την πύρα την παγωμένη τώρα. Στοπ! Σβήστο, έφυγε η αλυσίδα. Όχι, έλα εδώ γλυκούλη μου. Έλα εδώ. Εσύ μην πες. Κάτι γρατσακρούτσα έκανε. Έτσι ακριβώς ρε Να δούμε τώρα τι έχει μείνει ορθίο. Εσύ να μην πες Φώτη γιατί σε βλέπω. Την πύρα την ξέχασες. Πρέπει να το στείλεις πιο δεξιά. Την πύρα. Φωνάξε πύρα. Πάει γεμίσα τώρα, πάει. Μόνο του θα ανέβει. Μόνο του θα ανέβει. Σε βολεύει να πατήσεις από εκεί. Δώστε ρε μία, το κρατάμε τα κοίτα πάλι. Εκεί πρέπει να το στείλεις που πατάς. Έλα σμπύρα. Άκουσε πύρα. Ωραίος. Λοιπόν, κάνει σημάδες και θέλω φωτογραφία μόνος μου. Έτσι. Αλλά και εσύ από κάτω. Όχι ρε, κάνα ρόφημα έχει, μπράβο έτσι. Και γράψω το μοναδικό έτσι. Βάλτε το κομμάτι αυτό το χαλάρα. Τι είμαστε ρε Μπίλη, ό,τι να είναι. Μόνο μου κοιτάω. Το γρανάζι σου. Καλά στην κόλτσα. Θα μας χαλάσει το μονοπάτι. Μην αγχώνεσαι και το δικό μου κάπως έτσι έφυγε, παρηγοριά. Όλο το κόλλο πιο δεξιά. Πάτα καλά, ανέβα πάνω, πάτα καλά, μην κάνεις το πράγμα. Ο Μανιές είσαι ο Ιβάντρε. Ήρεμα ρε. Μήπως θα το βάλει τα πινάλη για να το στρίβει από εκεί που πρέπει. Σφιτάδα, Πάρε και να δείτε.
Έλα, παλικάρε, έλα από πάνω. Τέκτε τα έχεις καλά, Είναι 2x2 ρε. να πεις μέσα. Ωραίος. Λοιπόν, θα είδαμε τα παλικάρια εκεί που ταλαιπωριούνται. Πάμε και εμείς να μπούμε εδώ στη συνέχεια στο επόμενο extreme. Μας λένε δεν είναι τόσο δύσκολο. Θα κλάψουμε και σήμερα. Ρε πιες μου λέρωσε το μηχανάκι ρε, το χαπλίνι. Έλα, πού είσαι? Τι εννοείς? Από τι? Δεν σε πρόλαβα. Α, θα με βοηθούσες, δεν χρειάστηκε. Όχι. Το έβγαλα μόνος μου έτσι αέρα. Όχι. Μία έδωσα. Σας έριχνα κανένα τρεις και να δεις που θα έμεινε για πίσω. Τώρα θα γίνει μακελιό. Τώρα θα γίνει μακελιό, όχι ρε γαμώτο, τώρα φεύγουμε. Είμαστε λίγο κρύοι. Αλλά νομίζω θα σταθούμε γρήγορα. Έλα, από εδώ αριστερά πάει. Από αριστερά πάει. Τοξάκι, περίμενε. Κάτσε εκεί. Κάτσε εκεί γιατί είναι πολύ επικίνδυνο. Σήκω. Είδες Γουστόπα, πάρε φόρα. Το δες Τοξάκι, έτσι βγαίνει. Ωραίο. Α, ωραίο ανηφόρει. Έχω η μάντα. Να φύγει για το πούτσο η μάντα. Έχω η μάντα γιατί δεν χωράει να περάσει το δακτυλό μου βρε. Έχει κατέβει λίγο στα καλάμια. Εγώ πάντα έτσι πέφτει. Πόγαμε η μάντα σε αυτό. Τον έχεις πεσμένο ρε φίλε. Και για την ηλικία σου δεν δικαιολογείται. Δεν συνάδει. Όχι, δεν συνάδει.
Γιατί είναι? Γιατί τον έχεις μικρό? Α, όχι, τον έχει βάλει η ρεσί απ' έξω, τον έχεις βάλει λάθος. Κοίτα, αυτό εδώ είναι λάθος, πρέπει να πάει μέσα από... Και να του βάλεις και ένα τάιραπ να το κατάει. Α, δεν ανοίγει. Όχι. Αχ, πω. Έπασα μαλάκας. Αου. Αου. Αχ, αχ. Τα πλευράκια μου. Αχ. Την έφαγα. Τι έγινε? Μια χαρά. Ναι. ώρα πάνω. Κάτσαμε πολλή ώρα. Πήγαμε και κάποια extreme και αυτά. Ναι. Ωραία ήταν. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο, παιδιά. Να σου πω, θα το ξανακάνετε. Ναι, ρε. Θα το Να ξανακάνετε. βγάλουμε και πριβέ. Έλα, συσκευάστε τα. Να τα πάρουμε Αθήνα. Να τα πάμε σε μια άλλη βόλτα πάλι. Αν και μετά από αυτό εδώ, εντάξει, όλα τα άλλα θα μας φαίνονται. Τίποτα. Βόλτα για καφέ. Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας καλέσατε στην Κόνιτσα. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Τα μονοπάτια σας εκπληκτικά. Η σηματοδότησή σας, εντάξει, για σεμινάριο. Respect. Δηλαδή, ελάτε να μάθετε πώς γίνεται σηματοδότηση, να μην χάνεσαι με τίποτα. Ήταν και δωρεάν η συμμετοχή. Εντάξει, παιδιά, μπράβο σας. Άντε και του χρόνου. Λοιπόν, τα λέμε. Άντε, φορτάστε.